Μαγντή, τι κάνεις, καλησπέρα. Καλησπέρα, εγώ. Καλησπέρα. Πού είσαι, στη Θηριό, είσαι καλά? Καλά, δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Μπράβο Μαγντή. Χαίρομαι να είσαι καλά. Τον ΠΑΟΚ τον παρακολουθείς? Παρακολουθώ να το δω, να το βλέπω, όχι. Αλλά ακούω πάντα τα αποτελέσματα και πώς πάει κλπ. Μπράβο. Το ξέρεις ότι πήρε τον συμπατριώτη στον Ουάρντα? Ναι, άκουσα, ναι. Τι λες? Τι λέω, ο Ουάρντα είναι καλός παίκτης. Mm-hmm. Είναι τεχνίτης, έχει καλό μάτι και κάνει σωστές αποφάσεις μέσα στο γήπεδο. Είναι καλός παίκτης. Μαγντή είναι? Αυτό δεν μπορώ να το πω. Να το λέει ο κόσμος τώρα. Ναι. Μπορεί, λες, να βοηθήσει Μαγντή ο Ουάρντα τον ΠΑΟΚ? Θα αντέξει, γιατί ο κόσμος θέλει, ζητάει, ξέρεις, έχει πίεση ο ΠΑΟΚ. Ναι, είναι καλός παίκτης σου λέω και καλό παιδί. Ναι. Και αν θα μπει μέσα στο ατμοσφαίρα του ΠΑΟΚ, ναι. Γιατί ξέρεις, είναι τώρα ζητάω μόνο από τους φίλαθλους να τον βοηθήσει, να μην τον βιαστεί, να μην βιάζεται για το παιδί. Άσου να ερμήσει να μπει μέσα στο ατμοσφαίρα την ομάδα, γιατί ο ΠΑΟΚ είναι άλλο ο ΠΑΟΚ, άλλο αυτή την ομάδα που έχει παίξει. Ναι, άλλο Πανετολικός που ήταν και άλλο ΠΑΟΚ τώρα. Είναι Πανετολικός, πώς λέγεται, δεν ξέρω.